Χαίρε άνακτα πεΐωνα που βασιλεύεις στην Τρίκη κι ήρθες να κατοικήσεις στη γλυκιά μας Κόκκε στην Επίδαυρο. Χαίρε και εσύ κορώνης που τον εγέννησες μαζί με τον Απόλλωνα. Ένα χαίρε και σε αυτήν που θοπεύει δεξιά σου την υγεία. Το ίδιο και στα παιδιά σου που έχουν εδώ βωμούς που τους θυμάμαι. Την Πανάκη, την Ιππιό και την Ιησό. Και στους γιους σου που του Λεομέδοντα τον Νίκο κατέστρεψαν και τις τρία στα τείχη. Τον Ποδαλήριο και τον Μαχάωνα, θεραπευτές αγρίων νόσων. Και σ' όλους τους θεούς και τις θεές, πατέρα μας Πεΐωνα, που συγκατοικούν μαζί σου. Καταδεχτείτε ένα ελάχιστο δείγμα από αυτό το φτωχικό τραπέζι μας, τον γύρικα τούτης της οικίας και της ιδιοκτησίας των τοίχων μας, τον πετεινό αυτό που σήμερα θυσιάζω για εσάς. Λίγα έχουμε και αυτά όχι πάντα όταν τα χρειαζόμαστε, αλλιώς όχι πετεινό, αλλά βόδι ολόκληρο ή τουλάχιστον μια καλοθρεμένη γουρούνα που να πλέει στο λίπος θα προσφέραμε στη χάρη σου, Κύριε, για τις αρρώστιες που διώχνεις με ένα απλό και ελαφρό των χεριών σου άγγιγμα. Κοκάλι, χώσε τον πίνακα δεξιά της υγείας. Καλέ, τι ωραία γάλματα, κοινό μου. Καλέ, ποιος μίλεψε αυτές τις πέτρες και ποιος είναι ο δωρητής? Η γη του Πραξιτέλη. Δεν βλέπεις τα γράμματα στη βάση? Είναι η υπογραφή τους και τα έστησε ο Ευθείας, ο γιος του Πράξωνα, προσφορά στο Θεό. Την ευλογία του να έχουνε και αυτοί και ο Ευθείας για τα όμορφά τους έργα. Την ευλογία του. Καλέ, κοίτα αυτή την κορασίδα που τρώει με τα μάτια εκείνο το μήλο. Θα έλεγες πως αν δεν πιάσει το μήλο, όπου να είναι θα ξεψυχήσει. Δεν νομίζεις? Θα ξεψυχήσει οπωσδήποτε. Δες εκείνο το γέροντα, κοινό μου. Ποιον? Εκείνον. Το παιδί κοίτα πως φύγει τη χίνα πάνω του. Καλέ, θα την πνίξει. Λοιπόν, θα δεις που μια μέρα οι άνθρωποι θα δώσουν ζωή στην πέτρα. Είναι ζήτημα χρόνου. Ναι, ζήτημα χρόνου. Δεν βλέπεις αυτό το άγαλμα, κοινό μου? Φτιστή η Βατάλη, της μητέας η κόρη. Κι ας μην έχω δει τη Βατάλη ζωντανή. Μόνο που βλέπω το πορτρέτο της αυτό, λέω τι φλανάκι το πρωτότυπο. Έλα μαζί μου, Χρυσό μου, θα σου δείξω και κάτι εξαίσιο που δεν έχεις δει σε όλη σου τη ζωή. Πού? Κίδηλα, πήγαινε να φέρεις το νεοκόρο. Σε ποιον μιλάω? Δεν ακούς? Σε σένα, καλέ, που πας και έρχεσαι και χάσκησε εκεί κάτω. Ναι, περίμενε. Νομίζεις ότι ακούει αυτά που λέω? Δεν νομίζω. Κάθεται εκεί και με κοιτάει με μάτια ορθάνυχτα σαν κάβουρας. Πήγαινε, λέω, να φωνάξεις τον νεοκόρο. Μωρή πινάλα. Τον έπαινο του Κυφίνος θα έχεις παντού. Γιατί παντού τα ίδια μου κάνεις. Και η οργή μου σε τόπο ιερό ή βέβυλο θα είναι η ίδια. Στορκίζομαι σε αυτόν εδώ το Θεό, Κίδηλα, γιατί με κάνεις και ανάβω χωρίς να το θέλω. Στορκίζομαι πως θα έρθει η μέρα που το βρωμοκέφαλό σου αυτό θα το ξύνεις και θα κλαις. Μην τα παίρνεις πάντα όλα κατάκαρδα, κοινό. Δούλα είναι. Και στις δούλα στα αυτιά κάθεται απάνω η τεμπελιά και τα βουλώνει. Ορίστε. Ξημέρωσε και άρχισε να μαζεύεται κόσμος. Κίδηλα, μην εσύ εδώ. Πάμε, κοκάλι, γιατί ανοίγει η πύλη του ναού. Τραβούν την κουρτίνα. Τι έργα! Βλέπεις, καλέ κοινό, τι ομορφιά. Θαρείς και βγήκαν από τα χέρια μιας καινούριας Αθηνάς. Χαιρετώ σε, Δέσποινα Θεά. Χαιρετώ σε, Δέσποινα Θεά. Αυτό το γυμνό αγόρι, αν το τσιμπήσω, κοινό, δεν νομίζεις πως θα το αφήσω μελανιές? Οι σάρκες που του βάλανε, καλέ, είναι τόσο ζεστές. Θα ρίσεις πως χοροπηδούν μέσα στον πίνακα. Και αυτή η ασημένια πινελιά, τι σου λέει? Αν την έβλεπαν διαρρήκτες, σαν το Μίελο ή το Πετεκίσκο, το γιο του Λαμπρίωνα. Πες μου, δεν θα τους έβγαιναν τα μάτια από τις κόγχες, νομίζοντας πως είναι πραγματικό ασίμι? Τι λες? Πραγματικό ασίμι? Αχ, εκείνο το βόδι και αυτός που το οδηγάει.
Η γυναίκα που ακολουθεί, βλέπεις. Πω. Ο άλλος παρακάτω με τη γαμψή μύτη. Και εκείνος με τα σγουρά μαλλιά. Δεν νομίζεις πως βλέπουν το φως της ζωής? Το φως της ζωής. Αν δεν φοβόμουν, μήπως κάνω κάτι που δεν αρμόζει σε γυναίκα και παρεξηγηθώ. Θα βάζα τις φωνές. Από φόβο μη μου χυμίξει αυτό το βόδι. Είδες πως με λοξοκοιτάζει κοινό μου με τ' άλλο το μάτι? Γιατί την αλήθεια ζωγραφίζουν καλή μου τα χέρια του απελή του εφέσιου αυτού ζωγράφου. Και αυτό σε όλα του τα έργα. Δεν θα πεις ποτέ ο άνθρωπος αυτός ένα πράγμα είδε, τα άλλα του ξεφύγανε. Κάθε φορά που εμπνεόταν από κάτι, επηγόταν να αγγίξει τους θεούς με το έργο του. Αχ, ναι. Αυτόν που μπροστά σε ένα τέτοιο καλλιτέχνη και σε τέτοια έργα δεν θα μείνει άφωνος από θαυμασμό, θέλω να το δω κρεμασμένο ανάποδα μέσα σε ταπιτουργείο για την αδικία που διέπραξε. Καλά τα λες, κοινό μου. Πώς θα λέει. Έρχεται και ο κόρος. Σιωπή. Ναι. Όλα καλά, κυρίες μου. Η Ιερά Θυσία ετελέστη πλήρως. Τα εντόστια κοιτάχθησαν και η Ιωνή είναι λίγαν ευχάριστη. Κανείς δεν έτυχε της αρεσκίας του Ασκληπίου όσο εσείς, δια της εδώ παρουσίασες. Ιε, Πέιον Ασκληπιέ, έσω ευμενείς προς αυτάς για τα ωραία του στάματα και προς όλους τους εξαίματος και εξαγχιστίες συγγενείς αυτών. Ιε, Πέιον Ασκληπιέ. Αμήν. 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 Μέγιστε Θεέ, ήθελα να επιστρέψουμε κάποτε με τους συζύγους και τα τέκνα μας. Με πολύ περισσότερα δώρα και αντίδωρα. Περισσότερα. Βέβαια, και μια πολύ μεγαλύτερη θυσία να τελέσουμε. Κοκάλι, Ναι. μην ξεχάσεις να κόψεις προσεκτικά το μπουτάκι του πουλερικού Ναι. για να το δώσεις στο νεοκόρο. Βλέπεις αυτό εκεί το χάλκινο φίδι? Ναι. Βάλ του τον οβολό στο στόμα ήσυχα. Ναι. Και μούλιασε κανένα 2 κουλουράκια. Εντάξει. Τα υπόλοιπα θα τα πάρουμε στο σπίτι να τα φάμε με την ησυχία μας. Και άκου να δεις, μην ξεχάσεις να μοιράσεις αντίδωρα στον κόσμο. Εντάξει. Δίνε. Γιατί από όλα τα τάματα και τις θυσίες, το αντίδωρο είναι που διώχνει όσα κακά σου επιφυλάσσει η μοίρα.